Ανάσο Κολυσιδάκης με το 6. Με το 9 ο Χριστό Βαζέχα που παίζει σήμερα για 60 συνεχόμενο. Ο Ράντισλαβ Πρόκοπ, ο Σλοβάκος που κάνει την πρώτη του εμφάνιση στο φετινό πρωτάθλημα. Όλα είναι έτοιμα για να αρχίσει το παιχνίδι. Και να το πρώτο σφύριγμα από τον διαιτητή της συνάντησης με τον Αθηναϊκό μετάρχη του Πλιώτα. Βλέπετε ότι είναι συσπηρωμένος όλος ο Αθηναϊκός κάτω από τη μεσαία γραμμή. Έτσι εξάλλου πηγαίνει και ο ρυθμός του αγώνα. Βαζέχα, ωραία προσπάθεια. Η μπάλα στο δεξί. Ο Πλιώτας θα μπλοκάρει αυτή την σέντρα. Σπιάκος και Απόλλωνας με 12. Έπονται όλες οι υπόλοιπες ομάδες με τον Αθηναϊκό να έχει ένα μόνο πόντο και να είναι στην ουρά. Το σούτ ο Πλιώτας διώχνει περισσότερο ενστικτοδός, μπορεί να πει κανείς. Κίνο κόβει προσωρινά. Κωνσταντινίδης έρχεται για να στρώσει τον Αποστολάκη που έχει βγει με δύναμη. Τον Καπουράνη, συγγνώμη, από τα αριστερά που σεντράρει. Στο πάρο Γεωργιάδης που για ακόμη μια φορά βρέθηκε ξεμαρκάρει στην περιοχή. Κεφαλιά του Καπουράνη ή τον χέρι του Παναθηναϊκού. Θα το δούμε στο replay, αλλά και να έχει πάνω στον μοναδικό κυνηγό, καθαρό αιμο κυνηγό του Αθηναϊκού. Δεξιά τον Αποστολάκη και αριστερά τον Καπουράνη, αλλά σε ρόλο full back και οι δύο. Για να δούμε τον Κωνσταντινίδη. Προσπάθησε να κάνει το 1-2, το σουτ ξαφνικό, η μπάλα θα φύγει out. Διοχήμανο του Αθηναϊκού από την παρουσία των παικτών του Παναθηναϊκού με τις συχνές επιθέσεις και του Γεωργιάδη. Για να δούμε. Ο Λιτσιδάκης φτιάχνει τον γκολ στο Στράτλι και λέει όχι ο Πλιώτας. Η σημαντικότερη ευκαιρία του αγώνα στο 15. Καταπληκτική ενέργεια από στρώνει έτοιμο γκολ στο Στράτλι. Αυτό θέλει να ευνηδιάσει τον Πλιώτα στο τάρατα αμέσως. Με το αριστερό του χέρι Πλιώτα. Πάλι ο Γεωργιάδης είναι αυτός που φεύγει πίσω από την άμυνα του Αθηναϊκού. Σε αυτό το ρόλο του κρυφού κυνηγού. Στρώνει με το δεξί. Πρώτου Στράτλι. Ο Τσιρόνης. Νέα σέντρα στην περιοχή από τον άλλο Γεωργιάδη. Εκπληκτικό μπλοκάρισμα του Πλιώτα. Στην κεφαλιά του Χριστό Μπάση. Οι υπόλοιποι 6 και ο πορτιέρο βέβαια Πλιώτας. Και ακόμη μια φορά βγαίνει ένα από τα κεντρικά μπακ του Παναθηναϊκού προς το Αμιλόγεβιτς. Γεωργιάδης, καταπληκτικό γκολ. Ένα καταπληκτικό γκολ και φαινόταν από τον τρόπο με τον οποίο έπαιζαν οι δύο ομάδες ότι δεν θα αργούσε να έρθει το γκολ για τους πράσινους. Το 22 είναι πάλι ο Γεωργιάδης. Σκοράρει για τέταρτη συνεχόμενη αγωνιστική, πετυχαίνοντας το πέμπτο του γκολ στο φετινό πρωτάθλημα. Πρώτο σκόρερ των πράσινων, τα είπαμε και νωρίτερα. Αποζημιώνει, όπως μας έλεγε πριν και ο Βαγγέλης Μελέκογλου, τον πρόεδρο του Παναθηναϊκού και τον προπονητή του, τον Βασίλη Δανιήλ, για την ανανέωση του συμβολαίου του. Την εμπιστοσύνη που του έδειξαν, αμοιβοντάς τον πλούσιο πάροχα. Κοιτάξτε εδώ, πολύ ωραία σέντρα από τον Μιλόγεβιτς. Πετά και τον Γεωργιάδης, δεν τον παρακολουθεί η άμυνα του Αθηναϊκού όπως έκανε στις προηγούμενες φάσεις. Και ο μπέμπης του Παναθηναϊκού, όπως τον φωνάζουν οι συμπαίκτες του, με πολύ έξυπνη κεφαλιά στην κίνηση, ευνηδιάζει τον Πλιώτα και κάνει το 1-0. Δύο πλευρές το ίδιο, έτσι δεν είναι? Ασφαλώς, και μην ξεχνάμε, ας δούμε, να δούμε τη φάση, Γιάννη. Πάλι με τον Μιλόγεβιτς που ψάχνει τον Καπουράνη, τον Βαζέκα, το σεντράρι και τον δίπλα του κάνει το 2-0. Γκολ που θυμίζει πολύ το πρώτο, όχι στον τρόπο με τον οποίο επιτυγχάνεται, αλλά στο ότι ξεκινάει και πάλι από την προώθηση του λίμπερο του Μιλόγεβιτς, που βέβαια ξέρει πολύ καλή μπάλα. Είναι το 27ο λεπτό. Μέσα σε ένα πεντάλεπτο Παναθηναϊκός διπλασιάζει στα τερματά του λοιπόν, με τον Μίκλαντ, που είναι ένας ακόμη μέσος που βγαίνει ακριβώς εντερφός στο σημερινό παιχνίδι. Και κάνει το 2-0. Κοιτάξτε εδώ, Βαζέχα. Πήρε την πάσα του Μιλόγεβιτς, σκάβει πολύ ωραία με το αριστερό. Ο Μίκλαντ στην ίδια γωνία με τον Γεωργιάδη, σχεδόν από παρόμοιο σημείο και πάλι με το κεφάλι. Νικάει εδώ τον Πλιώτα που δεν προλαβαίνει. Μπάλα του αντιπάλου, καθώς παίζει ο Παναθηναϊκός με την τελευταία ομάδα του βαθμολογικού πίνακα. Αποστολάκης μπαίνει με δύναμη στην περιοχή. Υπάρχει μαρκάρισμα. Αποστολάκης στέκει τόρτιος και σεντράρει. Διαμαρτύρεται. Εδώ έχω την εντύπωση ότι ο διαιτητής. Θα, αυτό ακριβώς που λέω Αποστολάκης πήγα να πω. Εδώ θα μπορούσε να δώσει πέναλτι. Κοίτα τον Αποστολάκη να λέει πρέπει να πέσω. Δηλαδή, κοιτάξτε. Το μαρκάρισμα εδώ είναι. Του χτυπάει το πόδι, είναι καθαρή η παράβαση του Παπαποστόλου. Είναι πέναλτι. Ο Αποστολάκης παλικαρίς και στέκεται και σεντράρει. Την μπάλα φτάνει όμως στα πόδια του Ραφαηλίδη. Λαμβάνουμε ο μοναδικό σκόρερ του Αθηναϊκού σε αυτές τις 6 αγωνιστικές. Στην ήττα της ομάδας του με 2-1 τον Ολυμπιακό. Κεφαλιά του Κακλαμάνου, καταπληκτικό γκολ. Πάνω που μιλάγαμε για τον μοναδικό σκόρερ του Αθηναϊκού. Φιλοξενούμενοι μειώνουν στο 42 με την κεφαλιά του Αλέκου Κακλαμάνου στην σέντρα του Μάκη του Ραφαηλίδη που έκανε πολύ καλή προσπάθεια από τα δεξιά. Γέμισε. Πρώτη φορά που ευνηδιάζει ο Κακλαμάνος το κεντρικό αμυντικό δίδυμο των πράσινων. Κοιτάξτε εδώ. Η σέντρα από τον Δημητριάδη μετά την ωραία προσπάθεια του Ραφαηλίδη. Στην πορεία ο Κακλαμάνος με το κεφάλι ευνηδιάζει τον Μάντσικ που δεν είχε και ορατότητα. Θα δείτε γιατί είναι ο Κολυτσιδάκης μπροστά του και ο Γεωργιάδης του Σάβα και προφανώς περίμενε ο Κακλαμάνος δεν θα πάρει την μπάλα. Κοιτάξτε εδώ. Το γκολ του Κακλαμάνου, ένα όμορφο γκολ με το πτυχίο. Στη φάση ο Τσιρόνης που είναι και έμπειρος. Κακλαμάνος, ο σκόρερ του Αθηναϊκού. Για να δούμε την προσπάθεια των φιλοξενουμένων. Το σουτ είναι δυνατό με τα αριστεροπόδια του Αποστόλου, αλλά έξω. Όπως είπαμε, δεν υπάρχει καμία αλλαγή ούτε στη μία ούτε στην άλλη δεκάδα.
Η σέντρα ήταν για τους πράσινους αυτή τη φορά. Ο άλλος Γεωργιάδης, Καραλάμπους, σκόρερ του πρώτου γκολ σήμερα. Ο Μίκλαν, το σκόρερ του δεύτερου γκολ. Σέντρα με το δεξί. Ο Ρουτζιέρης διώχνει, αλλά όχι καλά. Καπουράνη στο σουτ. Πάλι ο Ρουτζιέρης, Βαζέκα το σουτ στα πόδια του Ψιρών. Μίκλαντ. Μίκλαντ, καταπληκτική ενέργεια και πέναλτι. Εδώ αμέσως ο Κασναφέρης χρήζει πέναλτι και πέφτουν όλοι οι παίκτες του Αθηναϊκού πάνω του. Ήταν σίγουρα εξαιρετική η ενέργεια του Μίκλαντ να ξεφύγει με μια τρίπλα από δύο αντιπάλους. Για να το δούμε εδώ. Κοιτάξτε, τον περιμένει ο Τσιρόνης. Κάνει την τρίπλα εδώ, σε αυτή την επαφή με τον μέσο του Πακού που φέτος έχει χάσει ένα με τον Βαζέχα. Γεωργιάδης ανοίγει στον Πλιώτα και κάνει το 3-1. Αυτή τη φορά δεν αστοχούν οι παίκτες του από τη Βούλα. Γεωργιάδης σκοράρει για δεύτερη φορά σήμερα και φτάνει τα 6. Παναθηναϊκός λοιπόν ανεβάζει το δίκτυο σκορ στο 3-1 με αυτό το πέναλτι, επαναλαμβάνουμε, που κέρδισε ο Μίκλαντ. Ο παίκτης δηλαδή που πέτυχε το δεύτερο γκολ σήμερα. Το εκτέλεσε εύστοχο ο Γεωργιάδης, ο σκόρερ και του 1-0. Δείτε πως νικάει τον Πλιώτα, στέλνοντας την μπάλα στη γωνιά που πάντως διάλεξε να πει ο Άγγελος. Είναι συνεπώνυμό του, του Σάβα. Πάλι ο Μίκλαντ. Κόψιμο πίσω στο Γεωργιάδη, σέντρα για τον άλλο Γεωργιάδη του Χαράλα που σουτάρει στα ύψη και χάνει την ευκαιρία για το hat-trick. Χάνει την ευκαιρία για το 7ο του γκολ του στο πρωτάθλημα. Εδώ ο Γεωργιάδης, πολύ καλή φάση. Κίμησε την άμυνα και το κέντρο του Αθηναϊκού Παναθηναϊκός με τις πάρα πολλές πάσες. Το πάρει εδώ ο Γεωργιάδης στην καρδιά της άμυνας για ακόμη μια φορά. Τον καλύπτει ο Γκέρι. Γεωργιάδης με τον Κολτσιδάκη που βγαίνει πάλι από την άμυνα. Στρώνει στο Γεωργιάδη, αυτός έχει χώρο, μπαίνει με δύναμη. Κρατάει την μπάλα, του λέει όχι ο Πλιώτας, ναι. Σταματάει ο Πλιώτας στο Γεωργιάδη σε μια φάση που θύμισε τον γκολ που πέτυχε ο μικρός. Το πιο μεγάλο και πιο ψηλό αν προτιμάτε από τους δύο. Γεωργιάδη σε πολύ καλό σημείο, γυρίζει πάνω στη γραμμή. Θα σταματήσει ο Παπαποστόλου αν ήταν καλά. Για ακόμη μια φορά ο Γεωργιάδης ψάχνει το τέταρτο γκολ. Γεωργιάδης και Μίκλα ταλάζουν. Η σέντρα για τον Στράτλι που κερδίζει την μπάλα. Το σουτ πάνω από τα δοκάρια του Πλιώτα. Ήταν σε full κίνηση και έτρεχε προς τα μπρος. Συμπέρασμα πάντως όχι 100% ακριβές, αλλά για να αφήσει και ο βοηθός σε μια έτσι καθαρή φάση. Βαζέκα το σουτ για να ευνηδιάσει τον Πλιώτα που τον Αποστολάκη. Αποστολάκης που θέλει να βγάλει στον κενό χώρο τον Γεωργιάδη. Ωραία παλιά. Η σέντρα διώχνει ο Πλιώτας με γροθιές. Σουτ αμέσως από το Μίκλαντ στα ύψη. Του Ζουνίδη, όπως είναι γνωστό, παίζει με τη φανέλα της Χάβελς της γαλλικής ομάδας. Αποστολάκης. Πολλές κόντρες με τον Παπαποστόλου εκεί και τον Γεωργιάδη. Ο Αποστολάκης επωφελείται, κατεβάζει την μπάλα, βγάζει στον κενό χώρο. Ο Γεωργιάδης περιμένει το Στράτλι, του στρώνει την μπάλα στην κίνηση, το σουτ με το δεξί, μπάλα στα δίκτυα. Ένα γκολ που νομίζω πως ούτε ο ίδιος ο Στράτλι περίμενε ότι θα πετύχει. Βλέποντας την μπάλα να φεύγει από το πόδι του χλιαρά και συρτά ευνηδίας όμως τον Πλιώτα, ο Στράτλι σκοράρει για τρίτη φορά στο φετινό πρωτάθλημα και κάνει το 4-1. Ένα γκολ που έρχεται για τον Παναθηναϊκό στο 72. Κοιτάξτε εδώ, Γεωργιάδης που αυτή τη φορά φτιάχνει τον γκολ στη συμπαίκτη του, στο Στράτλι, το σούτ, η κόντρα. Συρτά, χλιαρά, αλλά ευνηδιάζει τον Πλιώτα για να καταλήξει στα δίχτυα. Δείτε και πάλι, πέφτει τη στιγμή του σούτ ο Ρουτζιέρης για να κοντράρει. Τα κατάφερε, αλλά αυτό κόστησε περισσότερο στον Πλιώτα. Σαραβάκος στο σούτ, η μπάλα στο δοκάρι. Κοιτάξτε πώς πήγε να κάνει γκολ ο Σαραβάκος. Είναι αυτό που λέμε. Παίκτης του Αθηναϊκού, σίγουρο Σαραβάκος, ο Σταριάδων. Καλοτραβηγμένο, ο Πλιώτας του λέει όχι. Με καταπληκτική επέμβαση και ενώ Σαραβάκος πέρα. Δημητριάδης. Έγινε το λάθος, γίνει ο Μίκλαντ. Με καλές προϋποθέσεις ο Μίκλαντ μπροστά. Κόβει καταπληκτικά την μπάλα στο Καπουράνη που είναι σε πολύ καλό σημείο, γυρίζει και χάνει μοναδική ευκαιρία ο Σαραβάκος.